Καλησπέρα σε όλους από το Περιστέρι. 8η αγωνιστή για τον 5ο όμιλο της καλοκαιρινής development. Για μπαλίες στην ΚΑΤ 4-3 φιλοξενούν τους ανυπόλογους Γαλάτες, μια από τις ομάδες οι οποίες μέχρι στιγμής είναι αίτητες. Στο 7-0 στην πρώτη θέση προφανώς. Τελευταία αγωνιστή ήταν για τους αμπαλίες απέναντι στους Chicago Bulls με 69-68. Μπουρνέλη νίκη τον ανυπόλογο απέναντι στο Green Rose. Ο τελευταίος τους αμπαλίες σας από το lay-up. Εφτάδα σήμερα για τους φιλοξενούμενους: Βερνίκος, Γιάτας, Θάνος, Καραγιώργης, Μανώλης και ο Παγάνος. Από την άλλη 8 οι Γαλάτες. Καλή δημοφορία της μπάλας τώρα. Τρίποντο άστοχο από τον Φώτου. Καλά στον Λαδά. Λαδάς δεν και κάτι, έβγαλε έξω ο Γκαλούλη, σου διατρής. Άτυξε εδώ ο Καλούλη, δεύτερη ευκαιρία, ούτε τώρα. Αδρικόπουλο, Δημογέροντα, Μπίσο, Καλούλη, Λαδά, Δεγιάννη, Τερζή και ο Φώτου, η αποστολή των Γαλατών απόψε. Πολύ ζεστή το καρβουνό. Να το σπάσει εδώ. Δεγιάννη ολοκληρώνει το κλέψιμο και αφήνει στο Λαδά. Αν δεν θέλει να τρέξει, ο Λαδά περνάει και το βάζει από κοντά. Πρώτη πόντι του παιχνιδιού. Γιάτας, ωραία πας χαμηλά, άσπρο τελείωμα από τον Βερνικό. Μένει το 2-0, ωραία πάσα, Καλούλη προς τα μέσα. Κυρία να παίξει τώρα και για παλή, έτσι 3-2-2. Ωραίο drive, το καλάθι, ούτε τώρα από τον Γιάτα. Θα βάσει ένα rebound ακόμη. Πάει μέχρι μέσα, το βάζει και αυτό. Γρήγορη πόντα από τον αρχηγό. Γενικώς όλα δεν πέρασε σε εκείνον. Έχει και πάλι ο Γιώργος. Φώτου στο χέρι από τα δεξιά, η μπάλα στον Κώστα. Πολλά καινούργια πρόσωπα βλέπω στους αμπαλίες γενικά. Τρίποτα από την κορυφή, άστοχος ο Μανώλης. Γιάννης μαζεύει, αφήνει στον Φώτου. Από την άλλη οι Γαλάτες πάνω κάτω στα ίδια με τον χειμώνα, δεν βλέπω κάποια καινούργια προσθήκη. Γιάννης για τρεις, άστοχος. Στο πρώτο του, δύο του έχω ζητήσει. Πάμε ότι έχουμε over 1,5 σήμερα, πάμε ταμείο, αν όχι καλή καρδιά, δεν πειράζει. Τρίποτα από 45, ούτε τώρα για τη λύση για τους αμπαλίες. Έχουν μείνει άποντα για τα πόρτα 3 περίπου λεπτά του παιχνιδιού οι γηπεδούχοι. Για το σουτ, άστοχο και τώρα. Ζήτη ακόμα να ριμπάουν το Λαδάς. Οργανωμένη επίθεση για τους Γαλάτες. Καλούλη. Αλλά στον ψηλό. Για δύο. Αλλά δεν έχει το μάτι. Στον προσπάθεια φάω και βολές τώρα. Ευκαιρία για τους πρώτους πόντους του Δημήτρη του Καραγιώργη. Πρώτο καλάθι και το να μπαλεί έτσι το μάτς. Δύο τέσσερα. Λαβάς, Φώτου, καλή κυκλοφορία της μπάλας. Παγιμάσει για τρεις ο Γιώργος, θα το χάσει, ριμπάουντ αμυντικό.
Μανώλης στον Αδά απέναντίον την μπάλα στον Θάνο. Μακάρι στο σουτ, κακό από τον Εβερνικό. Δούστος Φώτου, Καλούλη για δύο με τα μπλοκ μέσα, 2-6. Κοντάκι μέσα και αυτό. Καραγιώργης έχει και τους 5 πόντους των Αμπαλίερς, 2-2 βολές προηγουμένως, τώρα ένα τριμποντάκι από τη γωνία. Πέντε λεπτά για το φινάλι της πρώτης περίοδου, 5-6, καλύτερο ξεκίνημα από τους Γαλάτες, οι οποίοι έτρεξαν ένα 4-0 χωρίς να αρχίσουν με τον Γιώργο του Λαδά. Στη συνέχεια ο Καραγιώργης νομίζω είναι ο μόνος που τραβάει το κουπί. Γιάννης από τη γωνία, ούτε τώρα, μαζεύει ο Θάνος. Γιάτας, Καραγιώτης και άλλη. Δεύτερο συνεχόμενο. Αυτό είπατε του νέου. Για να μην από τις καινούργιες προσθήκες των Αμπαλίερς, οι οποίοι νομίζω ότι μετά το χειμερινό παρουσιάζουν μια καλύτερη εικόνα. Ανάθεσα από την άλλη παρέμειναν μέχρι ενός χρονικού σημείου μέσα στο παιχνίδι της τετράδας. Στην χειμερινή εβολίσιο, καλά τώρα από τον Μπούστο, το για εκείνον. Μετά το μάτς απέναντι στους Ελιτήριους νομίζω ξεκαθάρισε η δουλειά. Οι Γαλάδες έμειναν εκτός τετράδας. Παρ' όλα αυτά νομίζω στο Σάμερ θα πάνε κάτι παραπάνω από καλά. Μέχρι στιγμής είναι πολύ καλή η πορεία τους. Βάστηκεται για δύο, αστοχή από τις βολές. Μόνο του Γκιάτα. Νίκος Νόλης, σημαντικά για τρεις ο Κώστας. Πρώτο τρίποντο και για εκείνον. Τρία τρίποντα από τους Αμπαλίες, ένα του Μανώλη τώρα και δύο προηγουμένως από τον Καραγιώργη. Μπροστά πλέον οι τυπικά γηπεδούχοι, 18 το σκορ. Μπούστος, φάουλ και βολές. Καραγιώργης με 8 και ο Μανώλης με ένα τριποντάκι. Γιάτας, περνάει στο Βερνίκο. Καραγιώργης, ψάχνει να βρει χώρο. Βάζει έξω στον Γιάτα εν τέλει. Δεν θα έκανε τους Αμπαλίες. Πάσα χαμηλά, φάουλ. Πολύ, πολύ άκρης εδώ. Ο Βερνίκος θα μπορούσε να έχει πάρει το maximum. Θα εκτελέσει δύο βολές. Δεύτερη λοιπόν από τον Δούσκο. Δύο και σαν για το φινάλι της πρώτης περίοδου, ένα φάουλ από τους Αμπαλίες, τρία από τους Γαλάτες. Καλούλη σημαντικό σωστά από τη γωνία. Τρυποντάκι πρώτο για τους αλεπόταχτους. Καλούλη φτάνει τους 5. Προβάδισμα και πάλι για τους φιλοξενούμενους. Απάντηση. Βρέχει τρίποτα στην πρώτη περίοδο, τέταρτο, Αμπαλίες.
Αβάς. Στάει ο Μπούστος στο low post, μπάλα βγαίνει στον Καλούλη. Καλή κυκλοφορία της μπάλας. Στην εκφάση στο κεφάλι, μπάλα πέρασε. Λαβάς, σημαδεύει άσπα για τρεις. Καραγιώργης προς τα μέσα. Πολύ πολύ δύσκολο καλάθι από τον Δημήτρη. Βλέπα. Καραγιώργης πλέον. Η σκόρα είναι με διαφορά στο αγόπεδο να παλιέρς. Ας τόσο εκπρόσωπο ο Τάσος Ανδρικόπουλος. Καναγιώργης εκμάζει και πάλι την τύχη του. Αστοχή το πάνω του Βερνίκο επιθετικό. Πέρασε ο Δημήτρης. Από τον Δημογέροντα πέρασε τη δυσκόλια σε τη ζωή. Αποκτά ρυθμό το μάτσο. Λαβάς σε μια δύσκολη προσπάθεια. Ανδρικόπουλος, φάουλ. Πολλά για τον ψηλό. Αντρικόπουλος 2-2 16-14. Πολύ καλή επιθετική πολυφωνία από τους Γαλάτες. 4 διαφορετική σκορέρ έχουν γίνει μπροστά. Καλούλη με 5 και Λαβάς με 4. Αυτοί που οδηγούν στο χορό για τους Λευκούς. Γυρνάει και πάλι σε εκείνους. Από την άλλη, one man show από τον Νεκάρα Γεωργή. Σε 16 πόντους τον Αμπαλίερς έχει βάλει, αν δεν έχω χάσει κάτι, τους 13. Τρίποντο και πάλι Δήμο Γέροντας, 16-17. Δεύτερο τρίποντο από το παράδειγμα του Καλούλη. Πέμπτος διαφορετικός σχόλιο για τους ανεπόδο αυτούς τελευταία 16-4. Τα 14 είναι για τους Αμπαλιέρς. Παραμένει λογικά και λίγος χρόνος στο παρόλο για τους ανεπόδο αυτούς. Νίκος φάουλ από τον Τάσο. Τελευταίο φάουλ που έχει να δώσει η ομάδα του Ανδρικόπουλου που αναφορά από το πλάγιο της Αμπαλιέρς. Μάλλα χαμηλά, Αθάνος. Κλείνεται τριποντάκι στην εκπνοή, σίδερο, 16-17, σκορ πρώτης περίοδου. Δεύτερο δεκάλεπτο εδώ στο Κάρβουνο, 16-17 το σκορ, πολύ πολύ πλούσιο σε θέμα το πρώτο δεκάλεπτο. Από τη μία, πολύ καλή εμφάνιση του Καραγιώργη, ειδικά από την γραμμή των 6-75, από την άλλη, καλή επιθετική πολυφωνία από τους Γαλάτες. Καραγιώργης προς τα μέσα, καλάθι και φάουλ. Αυτό 17. Ξεκινάει με δίποντο ο Δημήτρης στην δεύτερη περίοδο. Ο Σοβούστος. Βάζει ο Μανώλης. Κέτας. Μανώλης για το δεύτερο του. Το μεγάλη καμπύλη είναι άσπρο το σουτ. Δεν πλάβαινε ο Δημήτρης. Ο Δούστος, ο Ανδρικόπουλος μάχεται, αλλά φύγει μπάλα σε χέρια Μπαλίερς. Κάπως έτσι κλείνει το πρώτο λεπτό της δεύτερης περίοδου, μόλις δύο πόντι διαχειρίζει ο Καραγιώργη. Για Μπαλίερς
έχουν βάλει καλά μέχρι στιγμής. Γιάτσας προς τα μέσα, δύσκολη προσπάθεια. Μάλλον σαν δημογέροντα. Γιάννης, εκεί χώρο διστάζει. Και πάλι στον Φώτου. Γέροντας τη μαδεύει για τρεις. Είναι άτυχος, δε Γιάννης. Από κοντά ούτε. Κατεβάζει ο Βερνίκος. Καραγιώργης. Βγαίνει και πάλι, περνάει από τα αριστερά. Βρίσκει γενό διάδρομο, αλλά το χάνει. Πολύ πολύ καλή περίπτωση η κάρτα αυτή. Προφορά από το πλάι. Χυμογέροντας. Κούσος ανεβαίνει στις βολές. Βγάζει έξω τον Ντεγιάννη. Ας το διατρείς λοιπόν του Βερνίκου. Γιώργης ψάχνει να βρει χώρο, βγάζει έξω. Νίκος μαδεύει από την κορυφή. Μπάουν του Τάσου, τον Ανδρικόπουλου, μπάλα και πάλι στον Λιμογέροντα. Παραμένουν χωρίς σκορ στα πρώτα 3 λεπτά οι Γαλάτες αυτή τη φορά. Το ακριβώς ανάποδο έχει γίνει στην πρώτη περίοδο. Πούστος, πάει το ρόδι. Τώρα τον έγινε, θα μας άκουσε. Δεκαοκτώ, δεκαεννέα. Δύσκολος ο Δημήτρη. Κάνει πάρτι ο Καραγιώργης. 20-19. Νομίζω είναι ο μόνος. Και ο μονός μαζί με τον Μανώλη είναι οι μόνοι δύο που έχουν σκοράρει για τους Αμπαλίερς. Μπούστος από τη γωνία με μεγάλη καμπύλη. Μαδεύει το σίδερο, ριμπάουντ από ποιον άλλον. Δεν συνδυασμούνται τώρα για τους Αμπαλίερς. Πάσα δεν περνάει προς τον Μανώλη. Μέσα παρακαλά το κορμί του. Το λέει αφήνε λίγο άρχισαν λίγο μπάλα στον Τεγιάννη. Γέροντας Δούστο ζητάει και παίρνει κλειστή άμυνα τον Αμπαλιέρ. Δούστος όμως δούσε και πάλι τη λύση. Κάνει τους τέσσερις. Μέχρι στιγμής είναι ο μόνος που έχει βρει κάποιες κάθε κενά, μάλλον στην άμυνα των Αμπαλίερς. Πάμε τώρα. Ούστος έξω, Λαβάς μέσα. Εδώ περίπου σε έγινε μόνος του. Αυτό θα αποτάσει. Ακριβώς 5 λεπτά για το φινάλι του μηχρόνου. Το μάτς κοντά. Πέραν ενός καλού ξεσπάρματος που είχαν στην αρχή Γαλάτας, αυτό το 4-0 με τον Λαβά στα πρώτα λεπτά. Νομίζω η διαφορά δεν έχει κοιμανθεί πολύ ψηλότερα. Λίγο το 45, άστοχο λοιπόν από τον Τεγιάννη. Παγάμε στον ο Σουτέρ. Καραγιώργης πίεσε, έκλεψε το βεραδίκιο Τεγιάννης, αλλά δεν του δυσκολεύει αυτό. 4-21, έχουμε time out. Συνέχεια στο μάτς. 24-21, προβάδισμα τριών πόντων για τους Αμπαλίερς. Λαβάς. Πέρασε και ο Καλούνης στο παρκέ.
Χαλίλ, ο οποίος, αν θυμάμαι καλά, το χειμώνα ήταν με τους Ελικίδιους. Δύο ομάδες οι οποίες έχουν καλές σχέσεις. Καβάς, πέρασε προς τα μέσα, ωραία κίνηση από τον Γιώργο. Το τελείωμα είναι άσπαχο, μαζί με τον Μπερνίκος. Μαγάνος. Συγχωρωμένη επίθεση είπαμε οι Αμπαλίερς. Γιάτας, Νόλι, τον Καραγιώργη. Μίσης απελευθερώνεται, βρίσκει λίγο χώρο, αλλά το χάνει, rebound του Ντεγιάννη. Ποιος χάσει την ισορροπία του εδώ. Και πάλι μετά από επαναφορά, Βερνίκος φτάνει τους 4 στην δεύτερη περίοδο. Τρισήμιση λεπτά από το σπάθιο του Δημογέροντα. Κυρία, για τους Αμπαλίες να διευρύνουν ακόμα περισσότερο το προβάδισμά τους. Νίκος, βρήκε τρίποντο, το χάνει, λοιπόν, από τον Τάσκον Ανδρικόπουλο. Τον και γρήγορα σε εμβιασμό Λαδάς. Περνάει από τα αριστερά, βάζει το κορμί του σωστά και κερδίζει το φάουλ. Δύο από τους Γαλάτας μέχρι στιγμής. Τέσσερα δεύτερα από τον Γιώργο. Καναγιώργης. Μια σταυρωτή. Παρακολουθεί ο Δημογέροντας, μπάλα στο Μανώλη. Γάνος. Μανώλης. Προσπείται, περνάει. Είναι λίγο δυνατό το Φλωτεράκι, μπάλα στο Λαδά. Πέρασε ωραία ο Γιώργος, βρήκε κενό χώρο και αυτό δεν το κάνει. Μπάς κάνει πόντους. Μιας δύο πολλές προηγουμένως. Να drive τώρα και 4 πόντι από την πρώτη περίοδο. Παγάνος. Φάνος, προσπίτε ωραία, δεν μπήκε τον χώρο που ήθελε. Και θα για 3, συμπάλα το κλείνει το μάτι. Τριμποντάκι με περιπέτεια για τον Γιάτα, 27-24. Βήματα του Λαδά τώρα. Αγίες Δούστος μέσα, Ανδρικόπουλος έξω. Γιώργης έχει συγκίσει τα τελευταία λεπτά. Και η Γιάτα θα αποκαλύψει το κενό του στην επίθεση. Λαβάς, η δουλίτσα του. Παίρνει ξανά μπρος ο Γιώργος και κάνει καλό ξεκίνημα στο μάτς. Μετά οι ανυπόδαστοι έβγαλαν πολλούς διαφορετικούς σκόρ μπροστά. Δεν είναι ότι δεν βρήκαν λύσεις. Οπότε έμεινε λίγο πίσω. Παγάνος, Γιώργης, η πίεση του χρόνου σηκώνεται λίγο πριν λήξει, rebound αμυντικό από τον Τερζή. Βάς, πρέπει να βρίσκει και πάλι, περνάει πολύ γρήγορα και κερδίζει δύο βολές. Time out, ο Μανώλης ο κριτικός. Ποιος ο Μανώλης, λέω ο Μανώλης ο κριτικός είναι Indians. Time 27-26. Στη γραμμή της φιλανθρωπίας Λαδάς. Ο
Ο Γιώργος από την ώρα που έχει πει από τον πάγκο έχει δώσει πολύτιμες λύσεις στην επίδοση των Γαλατών, οι οποίοι τουλάχιστον στο ξεκίνημα πάνε και αν τα βλέπουν λίγο σκούρα. Ο Μπούστος συμμετείχει τους 4 μοναδικούς φόντους μέχρι να δύο λαβάς και πάει στο παρκέ. Καλά του από τον Λιμπέτα τώρα, κάνει τους 5, τελευταία 52. Οι απαλίδες δεν έχουν να δώσουν άλλο φάουλ, άλλα δύο έχουν οι Γαλάτες. Ο Μπούστος, τον Τερζή, λαβάς, θέλει να σκρίνει, ο Μπούστος να το δώσει. Περνάει ο Γιώργος, στέκεται για 2 και το βάζει. 31-29 μπροστά και πάλι οι Γαλάτες μετά από την πολύ καλή μέχρι στιγμής εμφάνιση του Γιώργου του Λαβά. Γιάτας περνάει μια σταυρωτή κατά δύο και ο Γιώργος Μανώλης για 3 αστοχή. Λαβάς μαζεύει και το rebound. 7-5-4 Φώτου, το καλάθι είναι εκπρόθεσμο στο σύνδιο. Οι αμπαλίες θα φυλάνε του πρώτου μέρους. Δεύτερο μέρος εδώ στο Κάρβουνο, 16-17, η πρώτη περίοδος, 15-12, το επιμέρους σκορ της δεύτερης. Καραγιώργης άστοχος, λοιπόν, του Καλούνι. Και μάλιστα από την αρχή κοντά. Ξαναλέω, X-Factor για τους αμπαλίες, ο Καραγιώργης, ο οποίος μέχρι στιγμής ξεχωρίζει. Πουλάνε ο Λαβάς. Στην δεύτερη περίοδο έκανε τα πάντα για τους αλληπόταχτους. Με βοήθεια του Βενέφ και του Γκέτας κράτησε κοντά στο σκορ, μόλις στην μία κατοχή είναι το μάτς. Καραγιώργης, Θάνος, επιστρέφει την μπάλα και πάλι στον Δημήτρη. 8 δεύτερα, Βερνίκος. Σε ένα δύσκολο φλωτεράκι, άστοχο rebound του Δούστου. Αν πάει στον Ανδρικόπουλο, κατοχή παραμένει για τους Γαλάτες. Την baseline επαναφορά. Λαβάς. Είναι στον Καλούλη. Ανδρικόπουλος στον Δούστο. Πολύ ωραία επίθεση, καλάθι από τον ψηλό. Και αυτός είχε δώσει λύσεις ειδικότερα στο ξεκίνημα της δεύτερης περίοδου. Άλλος αστοχοδιατρής μαζί με τον Βερνίκος. Καραγιώργης από τη γωνία, μέσα και αυτό. Τη δουλειά του ο Καραγιώργης. Δούστος, ένα φλότερ, άστοχο, rebound από τον Δημήτρη. Μέχρι μέσα παίρνει την επαφή από τον Τεγιάννη και θα τελέσει δύο βολές. 19 πόντου του Δημήτρη στην πρώτη περίοδο. Τον άλλο να δάσκει 12 πόντους και 5 rebound για τους Γαλάτες. Πρώτη. Μέσα η δεύτερη. Αβάς. Τελιάνης. Παλιάνη κλειστές οι δύο άμυνες. Καλούλης μαδεύει για 2 το σπιν άστοχο, μαδεύει ο Δούστος. Δεύτερη ευκαιρία, ούτε τώρα πάνω στο καλάθι. Ανδρικόπουλος ακόμα ένα rebound. Κάνει πάρτι αλλά δεν βρίσκει το στόχο. Παρανώνει την επίθεση ο Θάνος. Βερνίκος. Μένει σε άμυνα ζώνης. Και οι Γαλάτες. Θάνος. Γιάτας. Στην άστοχο rebound, αμυντικό του Καλούλη. Ένα τρίλεπτο έχει περάσει στο ξεκίνημα της επανάληψης μέχρι στιγμής. 2 πόντια από τον Καραγιώργη, 2 πόντια και από τον Μπούστο.
Ωραία, πάσα χαμηλά, Βρυκόπουλος, με follow ούτε, ούτε με την τρίτη. Baseline, Λαβάς, παρέμβει σωστά. Πίσω ψηλά, φάουλ από τον Τελιάνη στο Γιάτα. Γιώργης Θάνος, μαδεύω 45, μπάλα του κλείνει το μάτι, 37-33. Γιάννης, πέρασε, σηκώθηκε για δύο, το έχασε, ούτε με τη δεύτερη. Αλλά και πάλι στον Καραγιώργη. Έκοψε, Κάνος άφησε στον Νεγκέτα να οργανώσει. Καραγιώργη στυμμένος από τη γωνία. Άτυχος λοιπόν του Καλούλη. Βάς Μπούστος. Κομμάτης απόραση. Κύριος του κύριου. 4 5-6 το επιμέρους σκορ. Λαβάς δεν κάνει το. Αλλά τώρα θα εκτελέσει δύο βολές. Μπούσα στην γραμμή των βολών, διορθώνω. Πρώτη. Η δεύτερη. Νίκος Γιάτας προς τα μέσα στον Καραγιώργη, την κατάλληλη στιγμή, δύσκολο πέταγμα από τον Δημήτρη μέσα και αυτό. 39-36. Μπούστος θέλει να απαντήσει για 3, το σούτ είναι αδύναμο, rebound από τον Νεγκέτα αμυντικό. Σε κάθε διάθεση των αμπαλίες να τρέξουν. Και τα σπέρασε ωραία, πολύ ωραίο καλάθι από τα αριστερά. Λούλη για 3. Από τον πρώην ελιτήριο 41-39, πολύ πολύ κρίσιμα τα καλάθια που έχει βάλει στα σημεία που έχει βάλει. Ένα ήταν στο φινάλε του πρώτου δεκαλέτου, κάνει είναι τώρα και φορά που και πάλι στους 2-4-14 την τρίτη περίοδο. Θάνος σπίτε, σπάει έξω. Καραγιώργη μετά από τρίπλα για 3, ναι. Πραγματικά είναι ασταμάτητος ο Δημητρής. Ωραία, πας καμιλά, δούστο στάθος στον αέρα. Αστόχησε τον Ανδρόπουλο σε τέτοιο τρόπο. Το φάουλ. Και εκεί πενείς τον Ανδρόπουλο. Θα βολεί για τις αμπαλίες τώρα. Γεια σου, πάμε!
33-39. Ένα φάουλ μόλις από τις απαλίες, 5 από τους Γαλάτες, μέσα και αυτό από τον Δημήτρη. Γιώργος κάνει το split out. Κόπουλος μπούστος για 2. Σημαδεύει το σίδερο λοιπόν αμυντικό. Τάνος είναι στο Βερνίκο. Καλή άμυνα του Αδερκόπουλου, λοιπόν του Φώτη. Και οι Γαλάτες, Λαβάς άστοχος. Δεύτερο επιθετικό rebound, καλάθι. Από τον Δημογέροντα. Τώρα και πάλι βγάζουν πολλούς διαφορετικούς σκόρες μπροστά. Κάνει πέρα του Θάνου, Καραγιώργης έχει τραβήξει το κουπί και σε αυτή την περίοδο. Ας προς τώρα, rebound από τον Μπούστο. Βάζει και κέντρο το φάουλ ψηλά. Αυτό είναι μόλις το δεύτερο των Αμπαλίερς. Νομίζω οι Γαλάτες έχουν ήδη 5. Βάζει από την γωνία, σημαδεύει για 3. Κόκκινος με φάουλ την δείξη. Πάσα κατοχή. Περνάει στους Αμπαλίερς. Και νομίζω Κώστρα, κόντας τα προγνωστικά, έχουν δείξει ένα πάρα πολύ καλό πρόσωπο. Είναι μπροστά ένα αρκετά μεγάλο μέρος του παιχνιδιού. Αν έβλεπε κανείς νομίζω κυρίως την βαθμολογία, πιθανόν να περίμενε. Τώρα συμβαίνει για τους Γαλάτες. Παράνος άστοχος. Ρόουν θετικό του Βερνίκου. Μανώλης για 3 στην εκπνοή. Όχι. Καλάθι σε δεύτερο χρόνο από τον Δημήτρη. Από το φλότερ, δεύτερη κυρία τον Δούστο. Μπάλα τώρα, κάνει ύπουλα παιχνίδια. 9-15. Χάνος. Γιώργης, στημένος για 3, σημαδεύει το σίδερο λοιπόν. Αμυντικό από τον Ιώτο Λαβά. Διασμός για τους Γαλάτες. Δύσκολο λέει, πολλές κεφάλι για το νούμερο 5. Στον Μπούστο για 2 και 7. 50-45. Νίκος άστοχος, λιβάνοντα επιθετικό από τον Παγάνο. Δημήτρης πιέζεται, βγάζει την μπάλα έξω. Παγάνος για 3. Δεν είναι το στόχο, δεν την προλαβαίνει.
ωστόσο είναι για τους γαλάτες. Νέα δεύτερα. Τα Λαβάς πέναντι στον Κώστα. Θα σηκωθεί για 2, θα το χάσει. 50-45 σκορ τρίτης περίοδου. Τέταρτο και τελευταίο δεκάλεπτο εδώ στο Περιστέρι. 50-45 συν 5 για τους Αμπαλίες μέχρι στιγμής. Κερζής, πας προς πίτες, σηκώνεται για 2. Σημαντεύει το σίδερο, λοιπόν, του Δερζή. Νέα ευκαιρία για τους Γαλάτες. Βάς, περνάει από τα αριστερά. Κερζής στημένος από τη γωνία, το σούτ είναι άστοχο, rebound, εν τέλει αμυντικό από τον Βερνίκο. Άλλος, πρώτη οργανωμένη επίθεση και για τους Αμπαλίες. Τώρα, Γεωργής. Ο Νίκος έρχεται ψηλά για σύνοδο, αδιώκει παντού ο Δημογέροντας. Για τα στιγμάζει το χέρι του, δεν δικαιώνεται, ριμπάουντ του Λαβά. Μακάρι στον Βερνίκο από την κορυφή του πόρτο τρίποντο της τελευταίας περίοδου. 53-45. Μεγαλύτερη διαφορά στο μάτς αυτή των 8 πόντων για τους Αμπαλίες. Απάντησε από τον Βούστο. Διαφορά και πάλι. Παρ' αυτά νομίζω μέχρι στιγμή στο πάνω χέρι το έχουν οι γηπεδούχοι. Βλέπουμε τώρα από τον εαυτό του. Γέροντας θέλει να τρέξει στο ανοιχτό γήπεδο. Φώτου γύρισε, Λαβάς από κοντά, όχι. Rebound από τον Βερνίκο, ο οποίος δεν είναι εκτός από των 4 γραμμών. Και στα καλούλη έξω ο Τερζής. Τη γωνία, το σουτ του Φώτου. 53-50. Στην επαναφορά, πολύ κρίσιμο. Μάτς και πάλι στους 3, στον Δημήτρης. Ευκαιρία το μάτς να έρθει στον πόντο. Ακόμα και να εσωφαρίσουν μπορούν εδώ τώρα οι Γαλάτες. Λούλι, Φώτου. Μάτς και πάλι στον Καλούλι. Ο Γέροντας θα το πάρει αυτό και θα το βάλει. 53 όλα. Οι Γαλάτες είναι πολύ σκληροί για να βαλωτήσουν αυτό το μάτς. Κρέβει ο Φώτου, πάντα στο Λαβά. Τα δεκάρια 16, 17, 15, 12 και 19, 17. Δημογέροντας για δεύτερο συνεχόμενο. Του το φάρει μπάλα, δεν του κάνει το χατήρι. Δούστος, ούτε εκείνος. Φώτου ακόμα μια ευκαιρία. 14 για τους Γαλάτες. Δημογέροντας, Καλούλη είναι μόνος του. Το πάρει από τη γωνία. Το σύντου φάνηκε ότι είναι λίγο αδύναμο. Έχουν βρει πάρα πολύ αποφασιστικά στην τελευταία περίοδο οι κυπεδούχοι. Φώτου για 3, δεν δίνει ούτε αυτό το προβάδισμα στους λευκούς. Δούστος από κοντά, ναι. Μπροστά οι Γαλάτες, time out οι Αμπαλίες. Μάτς και 10 πλέον για το φινάλε της κανονικής διάρκειας. Μπροστά πλέον οι Γαλάτες, οι οποίοι ξαναλέω έχουν μπει πολύ πολύ πιο αποφασιστικά στην τελευταία περίοδο. Στο Σεντερνικό για 3 μαζί με Λαβάς. Ούστο Σαμπατάρα Γαμπλώμα. 53-57. Μπροστά
Γιάνταφ. Γιώργης θέλει να πάρει, το κυνηγάει σε όλο το γήπεδο ο Δημογέροντας. Δύσκολη προσπάθεια του Δημήτρη, βολές. Σε δεύτερη rebound από τον Βερνίκο, εν τέλει ο Καλούνης έχασε την μπάλα από την κατοχή του. Φάουλ και πάλι. Τάνος. Πάλι πάσα στον Βερνίκο. Καλούνης πενιτέει στο λοπός, τελειώνει ο χρόνος. Τρίτο φάουλ, γρήγορα γρήγορα για τους Γαλάτες. Οι Καβαλιέρες έχουν νέα 14 επίδεση και ευκαιρία να φέρουν το μάτι στον πόντο. Γιώργης, φλότερα από τον κεντρικό διάδρομο, άσπρο μαζεύει ο ίδιος το rebound. Συγκρατεί και την κατοχή μπάλα στον Γιάτα. Νίκο σημαδεύει από τις 45 άστοχα rebound αμυντικό από τον Φώτου. Τελειώνει η πολιορκία των Γαλατών. Βάς. Γέροντας, συμφώνησε καλά η μπάλα. Αλλά εδώ δεν κάνει τον το πατήρι στους λευκούς. Δύσκολα από κοντά. Είναι ο άνθρωπος της τελευταίας περιόδου μέχρι στιγμής για τους Γαλάτες. Πέρασε προς τα μέσα, φλότερα δύναμο, ριμπάουντ επιθετικό από τον ίδιο. Ούτε τώρα θα έρθω καλά αυτή η μπάλα στον Γιάτα. Θάνος πιέζεται. Γιάτα περνάει από τα αριστερά, κερδίζει χώρο και το φάουλ. Μέσα είναι η πρώτη βολή. Στο δεύτερη rebound από Μπούσκο. Είναι 55-59. Μπούσκος και πάλι το έχει πάρει πατριωτικά. Δύο Θάνος σημαδεύει το σίδερο, αμυντικό rebound και επιθετικό. Τα δοκίμως περνάει για τους Γαλάτες. Σημαντεύει άσκρα από τη γραμμή του τρυπόντου. Βλέπει ο Μανώλης. Έξυπνα την κατοχή. 19 δεύτερα για την επίδοση του Καβαλιέρες. Πρέπει να περάσει στο κέντρο. Καλάτες θα πιέσουν ψηλά. Είναι λάθος, είναι παραφορά αγαπητοί για τους Καλάτες. Τρία τελευταία λεπτά για το φινάλε. 95-61, ο Βούστος έχει κάνει πολύ καλή δουλειά στα τελευταία λεπτά. Καλά και πάω στη Λαδά.
είναι και αυτό στο χώρο μαζί με τον Φώτη και τον Δημογέροντα. Δίνει πολύ με βοήθειε στου Αβαλίες, στους Γαλάδες μάλλον, πέραν από τον Ντούς, ο οποίος είναι εξαιρετικός από το δεκάλεπτο. Δύο βολές τώρα από ομαδικά για τους Αμπαλίερς. Καραγιώργη στην γραμμή της Λαδοπίας. Σε πρώτη. Σε και η δεύτερη. Από τη γραμμή των βολών νομίζω προσπαθούν να μειώσουν την ψαλίδα για Μπαλίερ με ευθυνείς, οι οποίοι έχουν δυσκολευτεί και στο επιθετικό κομμάτι στην τελευταία περίοδο. Ούστος είναι η airball, κατοχή για τους Μπαλίερς. Καραγιώργης γυρνάει πάσα. Νόλης για τρεις. Άστοχος rebound από τον Ντούστο. Τελευταία 2 και 15. Φάουλ του Μανώλη ψηλά, αυτό είναι το πρώτο μετά την πάροδο 8 αγωνιστικών λεπτών για τους Αμπαλίες. Yes. Ωραία, πάσα στον Ανδρικόπουλο, ξεχασμένος ο Τάσος. 57-66. Διαφορά 9 πόντων για τους Γαλάδες, οι οποίοι πλέον νομίζω έχουν και τον χρόνο με το μέρος τους. Παγάνος άστοχος, Λαβάς έφυγε, αντεπιάστη τον τώρα. Πήρε ωραία τα βήματα και τελείωσε και αυτή τη φάση. Γιώργης, Νίκος για τρεις, όχι, rebound από τον Καλούλη αμυντικό, αλλά στον Τετζόν, φάουλ πάνω στον Τιμογέροντα. Ωραία, πάσα στον Ανδρικόπουλο, άστοχος ο Τάσος με δεύτερη, ούτε rebound από τον Βερνίκο, φάουλ από τον Ανδρικόπουλο. Βολές για τις Αμπαλίες. Δεύτερη. Τελευταίο λεπτό. Νομίζω λέω είναι η πλάστια γέρνη πολύ υπέρ των Γαλατών. Οι οποίοι από ό,τι Ολλανδοί έχουν θα μείνουν έτοιμοι για ακόμα μια αγωνιστική γέρνη συνεχόμενη. Πατάει την γραμμή Ολλανδάς. Επίθεση για τους Αμπαλίες. Πίσω κάπου εδώ όλα τελειώνουν. Έβδομη νίκη για τους Γαλάτες, οι οποίοι παραμένουν αίτητοι. 59-68 τελικό σκορ από μένα. Καλό βράδυ σε όλους.